Λοιπόν, ακριβώς κατευθείαν χτύπησε άλλο ένα ψάρι στο τελευταίο δόνημα που έχουμε, το ζωντανό. Τσίπησε λίγο το κάγαγε ο Βασιλόπουλος, ο Ντουνάκης, και τώρα ανέλαβε ο πιο λίγο πεπειραμένος. Ο Ντούνες το πιάσε. Ο Ντούνες το πιάσε εδώ. Και δώσε στον Γιώργο που είναι λίγο πιο πεπειραμένος για να το βγάλει. Έλα, φέρ' το φέρ' Κάνει αγόρι μου γύρω στα 3,5 κιλά. Δεν μας χαλάει. Στήρα. Έλα, φέρε, μάζευε. Μάζευε. Δεν το κατάλαβα πως πιάστηκε γιατί το έπαιρνε τόσο ευθύνος. Δίνω, κράτασε την κάμερα για να βγάλω εγώ απόχες και τέτοια. Απόχες πάρε ρε. Ρουφός είναι ρε. Εγώ για συναδρή δεν μου κάνει. Ο ρουφός είναι κι άλλος. Λίγο πιο μικρός από αυτόν. Ταινιάζει ακόμα ή είναι βαρύ? Ταινιάζω όμως. Βάλε και πάλι το τελευταίο. Αριστερά. Άλλη μία. Και ψάριψε αυτές εδώ πέρα. Ω, κατέγινε. Έλα, φέρε εδώ. Κατέγινε. Μάζεψε Γιώργο. Μάζεψε Δεν Γιώργο. μαζεύει Κώστας. Δεν μαζεύει, μην το λέει πιαστής. Άστα. Έλα και το ψαράκι μας. Άσπρο. Συναγριδάρα. Τι σου είπα εγώ αγόρι μου, ότι είναι... Τι σου είπα καφριτσούλη μου. Έλα Τι έχει να πει τώρα ο κύριος. Τι έχει να πει ο κύριος. Δεν ξέρω κύριε Ντίνο. Κύριε Ντίνο, δεν ξέρω τι έχει να πει ο κύριος Καφρίτσας εδώ. Δίνω στα 4 με 5 κιλά. Είναι σίγουρα 5 κιλά. Και αυτή είναι πολύ αδειασμένη στην μύρη. Τι έγινε ρε μαλάκα για αυτή στη μύρη, εδώ κοίτα. Φιλέκος, ποιες κάνετε τα ψάρια σήμερα? Πιστεύω μετά από αυτά τα ψάρια που βλέπετε εδώ να ξέρετε με ποιους έχετε να κάνετε. Το πιστεύω ότι πρέπει. Έτσι. Μισός φαρδιάς είναι. Ωραία. Σε και στο σέρι και βάλει για αυτό μέσα.